Γεια σας, είμαι ο δερματολόγος Νεκτάριος Λογαράς και σήμερα έχω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Η ακμή θεραπεύεται αποτελεσματικά και οριστικά. Στο Δερματολογικό Ιατρείο Athens South η ακμή θεραπεύεται οριστικά. Δεν απαιτεί μακροχρόνιες θεραπείες. Η διάρκεια της θεραπείας είναι 6 έως 8 μήνες. Δεν χρειάζονται επώδυνες και κοστοβόρες θεραπείες. Αρκεί στοχευμένη θεραπεία με ιατρική παρακολούθηση σύμφωνα με τα κιλά και τις εξετάσεις αίματος. Η θεραπεία είναι απολύτως ασφαλής, χωρίς παρενέργειες και πανεμφάνιση της ακμής. Τα ενοχλητικά σπυράκια από το πρόσωπο ή το σώμα σταδιακά υποχωρούν και δεν επανέρχονται. Μετά το τέλος της θεραπείας και με τη βοήθεια της τεχνολογίας δερμοανάλυση Vizia, το αποτέλεσμα διατηρείται ακολουθώντας καθημερινή ρουτίνα περιποίησης στο σπίτι. Τα σημάδια σβήνουν και το δέρμα κυριολεκτικά λάμπει, ακτινοβολώντας υγεία και αυτοπεποίθηση.